Στη συζήτηση που θα ακολουθήσει, που συνδιοργανώνει το TechFuse με το TEDx Mobile Square, εξετάζουμε τις πολλαπλές εφαρμογές της τεχνητής νοημοσύνης. Ο Ιωάννης Παπαχρήστος, υποψήφιος διδάκτορας του Πανεπιστημίου Ιωαννίνων και του Harvard, διευθύνων σύμβουλος και ιδρυτής του TEDx Mobile Square, συζητά με τον Γιώργο Γουδέλη, Head of Analytics and AI της PwC Ελλάδος, τον Μάνο Μακρομάλη, πρόεδρο του ΣΕΑΚΕ και διευθύνων σύμβουλο της Exelon, τον Νίκο Μποτίνη, εμπορικό διευθυντή Ελλάδας, Κύπρου και Μάλτας της Exelon, τον Γιώργο Νόλη, διευθύνων σύμβουλο της Lancome και τον Γιάννη Τσαλπαρά, Financial Health Advisor, διευθύνων σύμβουλο και ιδρυτή της Τσαλπάρας Advisory, Insurance and Financial Services. Να ξαναπούμε και συγχαρητήρια σε όλη την ομάδα του TEDx, αλλά και στον Γιάννη για όλα αυτά τα ωραία που δημιουργούν στην πόλη. Καλησπέρα σε όλους. Καλώς ήρθατε σε ένα ακόμα πάνελ στο TechFuse 2025. Είμαι ο Γιάννης Παπαχρήστος, Γενικός Επιμελητής για το TEDx Mobile Square εδώ στα Ιωάννινα και μαζί θα συζητήσουμε για τις πολλαπλές πτυχές της τεχνητής νοημοσύνης. Έχω μαζί μου 5 εξαιρετικούς συνομιλητές, τον κύριο Αριστοτέλη Γεωργίου, Territory Account Manager για Ελλάδα, Κύπρο και Μάλτα για τη Cisco. Καλησπέρα, καλώς ήρθατε. Καλησπέρα. Τον κύριο Δ. Γιώργο Γουδέλη, Head of Analyst and AI στην PwC Ελλάδος. Καλησπέρα, καλώς ήρθατε. Τον κύριο Μάνο Μακρυμάλη, πρόεδρο του Συνδέσμου Επιχειρήσεων Καινοτόμων Εφαρμογών Ελλάδος. Καλώς ήρθατε. Τον κύριο Γιώργο Νόλη, CEO της Lancome. Καλώς ήρθατε. Και τον κύριο Γιάννη Τσαλπαρά, Financial Health Advisor και Founder και CEO του Τσαλπαράς Advisory. Καλώς ήρθατε. Καλησπέρα. Λοιπόν, ας ξεκινήσουμε τη συζήτησή μας. Έτσι θα δούμε διάφορες πτυχές σε διάφορες τομείς της τεχνητής νοημοσύνης και θα ήθελα, μιλάμε στον ελληνικό όλοι, έτσι προφανέστατα, επομένως να ξεκινήσω από τον Μάνο. Μάνο, θες να μας μιλήσεις λίγο? Γενικότερα παρατηρούμε ότι η τεχνητή νοημοσύνη πλέον είναι ένας καταλύτης του ψηφιακού μετασχηματισμού. Θα ήθελες να μας πεις πώς έχει αλλάξει τα τελευταία χρόνια το επιχειρήν στις ελληνικές καινοτόμες εταιρείες? Λοιπόν, καλησπέρα. Καταρχάς, ευχαριστούμε πολύ που βρισκόμαστε σήμερα εδώ για την πρόσκληση. Εγώ εκπροσωπώ τον Σύνδεσμο Επιχειρήσεων Καινοτόμων Εφαρμογών Ελλάδος. Άρα, έχουμε ένα input από πολλές εταιρείες για το πώς χρησιμοποιούν το θέμα της τεχνητής νοημοσύνης. Θα μου επιτρέψει να κάνω μια μικρή διόρθωση και δεν είναι τα τελευταία χρόνια. Είναι κυριολεκτικά το τελευταίο διάστημα. Επειδή στην τεχνολογία υπάρχουν πάρα πολλά hypes, η ενσωμάτωση, η μερική ενσωμάτωση της τεχνητής νοημοσύνης στην καθημερινότητα των εταιριών γίνεται το τελευταίο 1-1,5 χρόνο και γίνεται σε πολλές διαφορετικές πτυχές. Τι εννοώ? Έχουμε εταιρείες οι οποίες καταρχάς έχουν προγραμματιστές. Οι ίδιοι προγραμματιστές, για να αναπτύξουν πολλές φορές κώδικα, για να κάνουν debugging στο κώδικα τους ή οτιδήποτε άλλο, χρησιμοποιούν μηχανισμούς τεχνητής νοημοσύνης. Υπάρχουν τεχνητή νοημοσύνη που χρησιμοποιείται σε κομμάτια των προϊόντων. Δηλαδή, για παράδειγμα, έχουμε εταιρείες fintech που κάνουν συναλλαγές, έχουν λοιπόν συναλλαγές και μέσα από τη τεχνητή νοημοσύνη μπορούν και ανιχνεύουν το προφίλ των συναλλαγών, αν είναι κακόβουλες ή τι άλλο γίνει για να τις ελέγξουν. Υπάρχουν μοντέλα τεχνητής νοημοσύνης που χρησιμοποιούνται στο κομμάτι εταιριών έξω από τη τεχνολογία, όπως για παράδειγμα πρωτογενή παραγωγή. Και αυτές οι εταιρείες χρησιμοποιούν τη τεχνητή νοημοσύνη για να κάνουν πιο efficient, πιο αποτελεσματικές τα μοντέλα λειτουργίας. Δηλαδή, τι κάνουν, βάζουν τα μοντέλα αυτά μέσα σε μηχανισμούς και βλέπουν τι πρέπει να αλλάξουν στο κομμάτι του logistics, σε οποιοδήποτε, για να γίνει πιο efficient, πιο αποτελεσματικό. Άρα, παρόλο που είμαστε, θεωρώ, σε πολύ εμβρυακό στάδιο στην ενσωμάτωση της τεχνητής νοημοσύνης στην καθημερινότητά μας και όλο αυτό το κομμάτι οριμάζει συνεχώς και καθημερινά, ήδη σε πολλές εκφάνσεις στα επίπεδα των εταιριών μέσα, είτε αυτές είναι τεχνολογίας, είτε φτιάχνουν τα προϊόντα τους, είτε είναι ως προς τους πελάτες τους, είτε είναι εταιρείες εκτός της τεχνολογίας, η τεχνητή νοημοσύνη έχει αλλάξει τον τρόπο τελείως της λειτουργίας. Το καλό, και ολοκληρώνω με αυτό, είναι ότι η τεχνητή νοημοσύνη δίνει τη δυνατότητα σε ένα επίπεδο εργασιών που γίνονται λίγο τετριμμένα, να μπορεί να αντικατασταθεί από έναν εύκολο και έξυπνο μηχανισμό που είναι η τεχνητή νοημοσύνη,
Άρα, με αυτόν τον τρόπο εξελίσσεται το ανθρώπινο δυναμικό για να κάνει πράγματα που είναι πιο advanced και να διαφοροποιεί. Αλλά νομίζω έχουμε χρόνο να πούμε και άλλα παρακάτω. Τέλεια. Γιώργο, πάνω σε αυτό και λόγω και της θέσης σου στην PwC Head of AI, πώς θεωρείς ότι πλέον οι θέσεις εργασίας μεταβάλλονται? Ποιες είναι αυτές οι νέες δεξιότητες που χρειάζονται πλέον οι εργαζόμενοι? Αυτή ίσως είναι η πιο συχνή ερώτηση που δεχόμαστε εμείς ως ειδικοί της τεχνητής νοημοσύνης. Είναι το λεγόμενο «θα χάσω τη δουλειά μου». Πρακτικά θα πρέπει να περιμένουμε ότι το βλέπουμε ήδη. Η τεχνητή νοημοσύνη επηρεάζει πάρα πολύ την αγορά εργασίας, την αλλάζει και θα μπορέσουμε έτσι με μια βεβαιότητα να πούμε ότι θέσεις οι οποίες σχετίζονται με επαναλαμβανόμενες διαδικασίες θα επηρεαστούν σίγουρα. Αυτοί που είναι κοντά στη γραμμή παραγωγής, διοικητικές θέσεις που έχουν να κάνουν με καταχώρηση δεδομένων, πράγματα τα οποία είναι αυτό που λέμε repeatable. Στην πράξη όμως θα πρέπει να σκεφτόμαστε την τεχνητή νοημοσύνη ως μία δύναμη η οποία δεν θα καταργήσει θέσεις, αλλά θα τις μετασχηματίσει. Πρακτικά θα χρειαστούν νέες δεξιότητες, όπως πολύ σωστά με ρώτησες. Θα χρειαστούν οι άνθρωποι, ήδη υπάρχει πολύ μεγάλη ζήτηση για τους ανθρώπους, οι οποίοι ξέρουν να αναλύσουν τα συστήματα, ξέρουν πώς να χρησιμοποιήσουν αυτά τα συστήματα, καταλαβαίνουν τη λογική τους, ξέρουν πώς να τα βάλουν πολύ σωστά. Cyber security, στο AI πλέον υπάρχουν διαρκώς πολύ μεγάλες ανάγκες. Όμως εδώ θα πρέπει να σταθούμε και σε ένα άλλο σημείο, γιατί θα χρειαστεί να αναπτυχθούν χαρακτηριστικά ακόμη περισσότερο, τα οποία είναι αρκετά ανθρώπινα. Ποια είναι αυτά? Η δημιουργικότητα, η διαδραστικότητα με τους ανθρώπους, η επικοινωνία. Και αυτό είναι κάτι ιδιαίτερα σημαντικό. Γιατί σίγουρα όλοι μας λίγο πολύ κάποιες φορές στην εργασία μας έχει τύχει να πούμε «κινδυνεύω να γίνω ρομπότ». Τι σημαίνει αυτό για μας? Τι σημαίνει αν θα μπορούσαμε να είμαστε πιο άνθρωποι τελικά μέσα στην εργασία μας? Και εδώ θα τολμήσω να κάνω μια ερώτηση, η οποία θα τη διατυπώσω νομίζω για πρώτη φορά. Μήπως τελικά η τεχνητή νοημοσύνη, παίρνοντας όλα αυτά γύρω-γύρω τα χαρακτηριστικά, τα οποία είναι επαναλαμβανόμενα και κουραστικά, μας δίνει περισσότερο χώρο για να μπορέσουμε να εξασκήσουμε και να αναπτύξουμε τις δεξιότητες αυτές οι οποίες είναι ανθρώπινες? Μήπως τελικά η τεχνητή νοημοσύνη μας κάνει περισσότερο ανθρώπους? Φυσικά δεν θα πρέπει να περιμένουμε, πέρα από αυτό, ότι θα υπάρξουν και νέα επαγγέλματα, έτσι, όπως κατά τη στοιχεία στη δεύτερη βιομηχανική επανάσταση. Δεν περίμενε κανείς ότι θα εξελιχθεί ο κλάδος πληροφορικής, ο οποίος απασχολεί εκατομμύρια ανθρώπους μετά από χρόνια. Κάπως έτσι εδώ θα έβλεπα ότι θα δούμε και νέους κλάδους επιχειρηματικότητας και όχι μόνο, και θέσεις εργασίας, τις οποίες αυτή τη στιγμή ενδεχομένως δεν μπορούμε καν να τις φανταστούμε. Τέλεια, ευχαριστούμε πάρα πολύ. Ανέφερες σε cyber security και θα ήθελα να πάμε τώρα στον Γιώργο από το CEO της Lancome και να μας μιλήσει για το κομμάτι. Θεωρώ ότι η κυβερνοασφάλεια είναι ένα πολύ σημαντικό κομμάτι τώρα που εντάσσεται μέσα στο κομμάτι της τεχνητής νοημοσύνης. Θέλεις να μας πεις λίγο πώς μπορούμε να ενισχύσουμε αυτή την προστασία των δεδομένων γύρω στο κομμάτι των επιχειρήσεων? Εξαιρετική ερώτηση. Θα πω ότι ακόμη και ο καλύτερος μηχανικός, αυτός που έχει πραγματικά αντίληψη του cyber security και που έχει και πολύ καλό μνημονικό, οπότε μπορεί ενδεχομένως με το μάτι να καταλάβει, παρακολουθώντας κάποια συστήματα, ότι κάτι δεν πάει καλά, δεν μπορεί επουδενή λόγο να φτάσει τις ικανότητες του artificial intelligence. Το artificial intelligence, με τον τρόπο που εμείς το έχουμε στήσει στην εταιρεία μας, το τμήμα κυβερνοασφάλειας και το Security Operations Center, το οποίο λειτουργεί σε 24ωρο ρυθμό, έχει τη δυνατότητα να συλλέγει πληροφορίες σε παγκόσμιο επίπεδο από διάφορες προσπάθειες ή διαφορετικά λογισμικά που προσπαθούν ουσιαστικά να μπουν σε μια επιχείρηση ή να κρυπτογραφήσουν τα δεδομένα σε μια επιχείρηση, μπορεί να το αντιληφθεί και να το ματσάρει σε κλάσματα δευτερολέπτου και να δώσει όχι μόνο alert στο μηχανικό που κάθεται μπροστά από την οθόνη για να δει και ο ίδιος και να επιβεβαιώσει αυτήν την ευπάθεια ή αυτή την κακόβουλη κίνηση που κάνουν κάποιοι hackers ή και αυτόματα bot, όπως τα λέμε, που προσπαθούν συνεχώς να τρυπήσουν συστήματα για να μπουν μέσα, αλλά έχει και πρόσθετα τη δυνατότητα να πάρει κάποιες πρωτοβουλίες, οι οποίες είναι, βλέπει μία σύνδεση με κάποια IP διεύθυνση, η οποία μπορεί να είναι στην Κίνα, μπορεί να είναι στη Ρωσία ή μπορεί να είναι κακόφημη. Οπότε, με το που αντιλαμβάνεται ότι ένας υπολογιστής μέσα σε μία επιχείρηση, 8 η ώρα το βράδυ, κάνει μία σύνδεση με μία κακόφημη IP διεύθυνση, ενορχιστρώνει
αυτοματοποιημένα κάποιες διαδικασίες, να μπει μέσα στο firewall της επιχείρησης, να περάσει κάποιες εντολές και να κόψει αυτή τη σύνδεση, ενώ παράλληλα ενημερώνει το μηχανικό που είναι σε βάρδια για να τσεκάρει ότι όλα είναι όντως σε κατάσταση alert και ότι το μαζέψαμε πριν πάει παρακάτω. Αυτό λοιπόν είναι κάτι το οποίο το τονίζω ότι κανένας άνθρωπος δεν μπορεί να το πετύχει. Και σκεφτείτε ότι αυτή τη στιγμή εμείς λειτουργούμε με συστήματα τεχνητής νοημοσύνης, τα οποία ας πούμε ότι έχουν οριμάσει αρκετά στην κυβερνοασφάλεια και έχουμε εντυπωσιαστεί από το πόσο γρήγορα ματσάρουν πράγματα τα οποία είναι και zero-day vulnerabilities. Zero-day, για να καταλάβει ο κόσμος, είναι όταν βγαίνει ας πούμε ένα malware, ένα COS για έναν υπολογιστή, ο οποίος μόλις δημιουργήθηκε. Από τη στιγμή που δημιουργήθηκε τώρα, δεν είναι δυνατόν να το πιάσει κανένα antivirus. Επειδή όμως έχει ύποπτη συμπεριφορά, τότε το πιάνει η τεχνητή νοημοσύνη και παίρνει τα μέτρα του. Και αυτό μας προφυλάσσει από τέτοιους καταστάσεις. Δεν μας προφυλάσσει 100%, αλλά έχουμε πιάσει και zero day με αυτόν τον τρόπο. Τέλειο. Αριστοτέλη, ο Γιώργος μας μίλησε ήδη για την προστασία στην κυβερνοασφάλεια σχετικά με την τεχνητή νοημοσύνη. Η Cisco είναι μια εταιρεία η οποία δραστηριοποιείται έντονα επίσης σε αυτό το κομμάτι. Είναι μόνο προστατευτική τελικά ή μπορεί και να μας απειλήσει κάποιες φορές? Ναι, σωστά. Συνεχίζοντας περισσότερο την κουβέντα του Γιώργου, να πω ότι καταρχήν με την τεχνητή νοημοσύνη μπορείς να κάνεις και τα δυο. Και να σε βοηθήσει να προστατευτείς, αλλά και να βοηθήσει και τους hacker να επιτεθούν. Να δώσω λίγο τη θεωρία πίσω από αυτά που εφαρμόζει ήδη ο Γιώργος με την εταιρεία του. Από πλευράς προστασίας, χρησιμοποιώντας την τεχνητή νοημοσύνη, μπορεί ο αμυνόμενος, αυτός που έχει την επιχείρηση, να ανιχνεύσει εύκολα τις απειλές. Με τη χρήση της τεχνητής νοημοσύνης μπορεί και τα συστήματα επεξεργάζονται άπειρες πληροφορίες σε πραγματικό χρόνο και δείχνουν άμεσα τους κινδύνους που έρχονται σε μια επιχείρηση. Εκτός από την ανίχνευση, δίνει τη δυνατότητα οι τεχνολογίες του AI να υπάρχει και ανταπόκριση, να υπάρχει αυτοματοποιημένη απόκριση στις απειλές που δέχονται. Όπως τώρα επαναλαμβάνω, γιατί είναι λίγο πολύ η συνέχεια του τι είπε ο Γιώργος, αυτά που λέω και εγώ. Γι' αυτό δεν καθίσατε δίπλα-δίπλα. Ναι, σωστά. Οπότε, συστήματα δίνουν τη δυνατότητα στους administrators να ανταποκριθούν άμεσα, χωρίς να χρειαστεί το intervention του χρήστη. Τις περισσότερες φορές, όταν ακούμε συμβάντα, είναι επειδή πάντα όταν συμβαίνει κάτι φαίνεται στην οθόνη μας, αλλά μέχρι να το πάρουμε χαμπάρι, μέχρι να αντιδράσουμε, είναι πλέον αργά. Οπότε, με τέτοια συστήματα βοηθάμε να έχουμε αυτόματη απόκριση. Ένα επιπλέον όφελος που μπορούμε να έχουμε είναι να έχουμε μια εξατομικευμένη προστασία. Υπάρχουν συστήματα AI που τρέχουν και ελέγχουν την υποδομή, το industry στο οποίο δραστηριοποιείται μια επιχείρηση και αντίστοιχα προτείνει συγκεκριμένες πολιτικές ασφαλείας που ταιριάζει στη συγκεκριμένη επιχείρηση και στο συγκεκριμένο industry. Αυτό είναι από την πλευρά της προστασίας. Από την πλευρά των απειλών, πώς βοηθούνται οι hackers στο να επιτεθούν. Με τη χρήση AI μπορούν και φτιάχνουν προγράμματα που μπορούν να επιτεθούν στους οργανισμούς. Τα bots, κάποια bots, όπως είπε και ο Γιώργος. Πέραν αυτών των συστημάτων, πέραν αυτών των προγραμμάτων που τρέχουν, όλοι μας είμαστε μάρτυρες του social engineering, όπως λέμε. Κατά το παρελθόν, πριν από αρκετά χρόνια, λαμβάναμε κάποια emails που ο θείος μας στην Ουγκάντα, πέθανε και μας άφηνε 10 εκατομμύρια και ήθελα να καταθέσουμε 1 εκατομμύριο για 5.000, 10.000 για να πληρωθεί ο δικηγόρος. Εντάξει, ήταν προφανή τι μας κοροϊδεύανε. Ωστόσο, με τη χρήση του AI έχουν εξελιχθεί πολλοί οι καμπάνιες πλέον. Και phishing καμπάνιες υπάρχουν που πλέον μας κοροϊδεύουν και χρειάζεται αρκετή σκέψη πριν πατήσουμε το κλικ από όλους μας για ό,τι βλέπουμε έτσι που κάπως διαφέρει. Και τέλος υπάρχουν και πλατφόρμες AI που καθοδηγούν τους hackers πώς να επιτεθούν με το βέλτιστο τρόπο σε κάποια επιχείρηση ανάλογα με το τι αντιμετωπίζουν. Real time, δηλαδή πάνε να επιτεθούν, βλέπουν ότι αμήνεται η επιχείρηση, ποιο είναι το επόμενο βήμα που πρέπει να κάνω για να
μπορέσω να μπω μέσα. Εν κατακλείδη, να μην επεκταθώ άλλο. Εννοείται ότι το AI είναι beneficial, ωφέλιμο πάρα πολύ για τους οργανισμούς και πρέπει να το χρησιμοποιούν για να προστατευτούν. Ωστόσο, πρέπει όλοι μας, και οι administrators και όλοι, να έχουν στο μυαλό τους ότι αυτές οι τεχνολογίες μπορεί να χρησιμοποιηθούν και από κακόβουλους ανθρώπους και γι' αυτό το λόγο να είναι έτοιμοι και διαβασμένοι και προετοιμασμένοι να τις αντιμετωπίσουν. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Να φύγουμε λίγο από το κομμάτι της κυβερνοασφάλειας και των επιχειρήσεων και να πάμε λίγο στα οικονομικά και λίγο στους ανθρώπους εδώ δίπλα μας, τον άνθρωπο στο γείτονα, όπου, Γιάννη, τελικά θεωρείς ότι η τεχνητή νοημοσύνη πάνω σε αυτό μπορεί να βοηθήσει κάποιον να διαχειριστεί τα οικονομικά του ή ακόμα και αν δεν μπορεί ο ίδιος να καταλάβει το ρόλο ενός financial health advisor, ας πούμε, πάνω σε αυτό το κομμάτι? Ωραία ερώτηση. Είναι και μια ερώτηση που υποθετικά απαντώ κάθε μέρα. Έτσι, δηλαδή, τι μπορείς να κάνεις, τι μπορείς να μου προσφέρεις, ποια είναι η υπεραξία που μπορείς να μου δώσεις. Αν μπει κάποιος σήμερα στο ChatGPT και πατήσει τι είναι ο Financial Health Advisor, θα του βγάλει ότι είναι ένας άνθρωπος που κάνει αυτό και αυτό. Τι είναι το Financial Health, η χρηματοοικονομική υγεία, σου λέει ότι είναι 4 άξονες. Έτσι. Είναι το budgeting, είναι το χρέος, είναι το save που θα κάνω τα savings και από εκεί και πέρα είναι το πώς θα κάνω το invest. Okay. Θα σου δώσει πληροφορίες για όλα. Θα σου πει στο budgeting πώς θα το κάνω, θα κατεβάσεις μια εφαρμογή. Έχει τόσες εφαρμογές προϋπολογισμού πλέον στο κινητό, καθένας βάζει τα έξοδά του και όλο αυτό. Από εκεί και πέρα θα έρθει και θα σου πει με το χρέος, δηλαδή να πάρω στεγαστικό. Θα κάνεις την ερώτηση, να πάρω στεγαστικό δάνειο, να μην πάρω στεγαστικό. Θα έρθει να αναλύσει λίγο τα οικονομικά σου και θα σου πει αν το σηκώνει αυτό το πράγμα να το κάνει. Έτσι. Όλο αυτό το κάνει στο ChatGPT από μόνο του. Έρχεται μετά στο κομμάτι της αποταμίευσης και σου λέει, και του λες: θέλω να αποταμιεύσω. Οκ. Τι πρέπει να αποταμιεύσεις, είναι η ερώτηση. Θα σου πει το ChatGPT, θα σου δώσει αυτό που θέλω να πω. Τι είναι? Ότι αυτή τη στιγμή το AI υπάρχει παντού. Στα social media, στο shopping, στο οτιδήποτε. Okay. Αυτό το οποίο κάνει είναι να σου δώσει πληροφορία. Πολλή πληροφορία. Πληροφορία. Αυτό που δεν μπορεί να αντικαταστήσει όμως σήμερα το AI είναι η συναίσθηση. Πήρες την πληροφορία. Σου λέει ότι θα πρέπει, ας πούμε, ξέρω εγώ, για να κάνεις ένα αποτελεσματικό financial plan βάθος 20 ετίας, να επενδύσεις τα χρήματά σου στο S&P 500, okay, να βρεις ένα index fund, εν πάση περιπτώσει. Το ζήτημα είναι τι μπορεί να σου πει, πότε να το κάνεις ή τι θα ήταν καλύτερο για σένα να κάνεις. Άρα, κατά κάποιον τρόπο, δεν είναι, σήμερα το επιχείρημα δεν είναι αν θα χρησιμοποιώ το AI για όλο αυτό ή τον financial health advisor, είναι να μπορέσω να συνδυάσω και τους δύο μαζί. Από τη μία να έχω την πληροφορία και από την άλλη να έχω την συναίσθηση ή την κατανόηση, εν πάση περιπτώσει, από τον άνθρωπο για να του πει: ξέρεις κάτι, τώρα πρέπει να το κάνεις και πρέπει να κάνεις αυτή την κίνηση. Τέλεια. Πάμε λίγο πιο global. Λοιπόν, Μάνο μου, πριν από μια μικρή περίοδο, φέτος να πούμε ότι ο ΣΕΚΕΑ αρχικά κλείνει τα 15 χρόνια παρουσίας του. Με τουρτά. Θα τη βγάλουμε σε λίγο έξω. Με περισσότερες από 80 εταιρείες που συμμετέχουν ως εταιρείες μέσα στο. Που συμμετέχουν ως εταιρείες μέλη. Ήθελα να σε ρωτήσω την προηγούμενη περίοδο, από ό,τι έψαξα κιόλας λίγο, βρισκόσουν στο MWC και εκεί πέρα το βασικό θέμα συζήτησης ήταν σχετικά με το AI. Είναι κάτι... Ποια ήταν αυτά τα δύο πράγματα τα οποία θα ήθελες να μας μεταφέρεις από εκεί? Ναι, λοιπόν, καταρχάς, όσον αφορά το πρώτο σημείο, ήταν ένα συμπαντικό μάλιστα για τον σύνδεσμο, τότε κλείνει 15 χρόνια. Εταιρείες κλείνουν 15 χρόνια ζωής και το γιορτάζουν. Ένα σύνδεσμο που αποτελείται από πολλές εταιρείες είναι σημαντικό από μόνο του. Πάμε τώρα στην ουσία του θέματος, όμως, που είναι το AI και σε ένα πιο παγκόσμιο επίπεδο. Στη Βαρκελόνη, λοιπόν, γίνεται το MWC. Για όσοι δεν το γνωρίζετε, είχε ξεκινήσει σαν Mobile World Congress. Ήταν μια μεγάλη έκθεση, η οποία είχε εξελιχθεί σε ένα συνέδριο. Φέτος φιλοξένησε πάνω από 110.000 ανθρώπους μέσα σε 3,5 ημέρες. Ανθρώπους που είναι C-level. Είχε έρθει ο Elon Musk να μιλήσει πριν από 2 χρόνια. Φέτος είχε έρθει ο CEO της Revolut, ο Zuckerberg. Άρα απευθύνεται σε ένα αρκετά υψηλόβαθμο επίπεδο στελεχών και ανθρώπων. Εκεί λοιπόν, φέτος αυτό το οποίο είδαμε είναι ότι υπάρχει έννοια του AI everywhere. Δηλαδή, οπουδήποτε κοιτάγαμε, σε οτιδήποτε, στα τηλέφωνα, στις εφαρμογές, σε αυτό, με κάποιο τρόπο το AI ήταν εκεί πέρα και κάτι έκανε. Το σημαντικό όμως είναι το πώς αρχίζει και οριμάζει. Και πιάνω λίγο από εκεί που το άφησε ο Γιάννης, για να πω και τι είδαμε στη Βαρκελόνη. Πλέον,
Μέχρι τώρα μιλάγαμε πολύ έντονα για το κομμάτι του generative AI, δηλαδή η τεχνητή νοημοσύνη που παράγει από μόνη της περιεχόμενο. Φέτος είδαμε άλλες 3 έννοιες να έρχονται, που ήταν το public, δηλαδή τύπου ChatGPT εφαρμογές, το private, δηλαδή εφαρμογές που έρχονται πλέον και μπαίνουν μέσα στο δικό μας σπίτι, στο δικό μας χώρο και χρησιμοποιούνται σαν AI, και το enterprise, δηλαδή AI μηχανισμοί που στείνονται μέσα σε μια επιχείρηση, π.χ. στη Lancome μέσα, και μαζεύουν στοιχεία από διάφορα σημεία και παράγουν κάτι και δημιουργούν αυτό ο μηχανισμός εκμάθησης, το οποίο είναι προσαρμοσμένο στην εταιρεία. Έχουμε πιάσει τη Lancome και την έχουμε κάνει όλοι case study. Λοιπόν, στο κομμάτι λοιπόν του private πιο πολύ AI, άρχισε να εμφανίζεται και η έννοια του humanoid, δηλαδή μηχανισμών εντός εισαγωγικών ανθρώπινων, οι οποίοι με κάποιο τρόπο συμβουλεύουν εμάς. Το πιο εντυπωσιακό ίσως παράδειγμα που είδαμε live εκεί ήταν, δεν ξέρω αν έχετε δει τα γυαλιά τύπου Google ή αντίστοιχων κατασκευαστών, όπου φοράς τη μάσκα των γυαλιών, βλέπεις κανονικά το περιβάλλον σαν augmented reality και εμφανίζονται 4 φιγούρες μπροστά σου, virtual, οι οποίες είναι ανθρώπινες, έχουν κίνηση και αρχίζεις και κάνεις κουβέντα μαζί τους. Και λες για παράδειγμα, και το παράδειγμα που είδαμε ήταν στα οικονομικά. Ήταν λοιπόν ο τύπος και έλεγε: λοιπόν, θέλω να επενδύσω κάποια λεφτά. Πείτε μου λοιπόν τι βλέπετε στις αγορές. Έκαναν gather πληροφορία από όλο το ίντερνετ, οποιαδήποτε δημόσια πληροφορία υπήρχε, και ερχόταν και την αναπαρήγαγαν σαν να ήταν κάποιος ειδήμονας και να μπορούσε να σου δώσει πληροφορία δομημένη. Όχι όπως κάνεις Google search που λες, θέλω να μου πεις αν ανέβηκε ή κατέβηκε η τιμή και σου εμφανίζει ένα site με τις τιμές. Ερχόταν και είχε από πίσω επεξήγηση. Και μετά, τα 3-4 διαφορετικές, οι 3-4 διαφορετικοί agents είχαν και διαφορετική προσωπικότητα. Γι' αυτό πάει η έννοια του humanoid. Δηλαδή, ο ένας, ας πούμε, ο πρώτος έλεγε: ναι, βλέπουμε ότι το πετρέλαιο ανεβαίνει, ξέρω εγώ, και αυτό είναι μια καλή επενδυτική στρατηγική. Ερχόταν ο δεύτερος και έλεγε: όχι, όχι, αν θέλεις να είσαι λίγο πιο συντηρητικός. Δηλαδή, γινόταν ξαφνικά μια κουβέντα, σαν να έχεις μια ομάδα ειδικευμένων ανθρώπων, την οποία απλά δεν την είχες. Ήταν μια δωρεάν ομάδα. Κατάλαβα. Και μπορούσες να καθίσεις, να κάνεις ένα meeting, να συζητήσεις και να παράξεις ένα αποτέλεσμα. Άρα, εντάξει, το AI everywhere νομίζω είναι πασιφανές. Αυτό όμως που έχει ενδιαφέρον είναι, και κλείνω με αυτό, ότι πλέον έχεις πολύ δυναμική συζήτηση και παραγωγή περιεχομένου με όλους αυτούς τους προσωπικούς βοηθούς και τελικά όλοι αυτοί θα εξελιχθούν σε προσωπική βοηθή του καθενός μας. Το σίγουρο είναι ότι σε επόμενα 2-3 χρόνια, δεν συζητάω καν σε βάθος δεκαετίας, τα πράγματα τα οποία θα γίνουν σήμερα απλά δεν τα φανταζόμαστε. Δηλαδή, αν καθίσουμε τώρα όλοι εδώ πέρα η αίθουσα, από πόσο είμαστε, 200 άνθρωποι, και να πούμε τι μπορεί να γίνει στα επόμενα 5 χρόνια, μπορεί και να αστοχήσουμε στη φαντασία μας. Και το σημαντικότερο είναι, και το κουμπώνω και με αυτό που υπόθηκε πριν, οι πιο πολλοί για μένα, και το βλέπω δηλαδή και μέσα από τις επιχειρήσεις που έχουμε σαν μέλη, οι πιο πολλές θέσεις εργασίας που θα δημιουργηθούν, σήμερα δεν υπάρχουν. Και αυτό είναι και ένα μεγάλο challenge για το κομμάτι της εκπαίδευσης. Δηλαδή, τα παιδιά τα οποία οι φοιτητές σήμερα που είναι 18-19 χρονών και μπαίνουν και σπουδάζουν κάτι, σε 10 χρόνια από σήμερα είναι το πιο πιθανό θα κληθούν να κάνουν κάτι το οποίο δεν έχει καμία σχέση με τις σπουδές τους. Δηλαδή, μπορεί να είναι τεχνολογία πάλι, αλλά να μην υπάρχει αυτή η ανάγκη σήμερα που θα υπάρχει σε 10 χρόνια. Σημαντικό. Να ρωτήσω κάτι, είναι όλα αυτά σε κομμάτι global. Ποια θεωρούσες, Γιώργο, ότι ήταν η μεγαλύτερη πρόκληση η οποία έχεις αντιμετωπίσει από τη θέση που βρίσκεσαι αυτή τη στιγμή? Η νούμερο 1 πρόκληση πάνω στο κομμάτι του AI. Η νούμερο 1 πρόκληση πάντα έχει να κάνει με τα δεδομένα. Έτσι, πώς διαχειριζόμαστε τα δεδομένα, ποια είναι η πηγή, αν υπάρχουν τα δεδομένα. Η τεχνητή νοημοσύνη ουσιαστικά χρειάζεται δεδομένα για να εκπαιδευτεί και να μπορέσει να μας δώσει το output που χρειαζόμαστε. Ειδικότερα όταν μιλάμε για custom-made λύσεις, το να πάμε σε μια εταιρεία να φτιάξουμε κάτι το οποίο είναι custom-made βασισμένο πάνω στις ανάγκες προκειμένου να εξυπηρετήσει και να λύσει προβλήματα της συγκεκριμένης επιχείρησης, χρειάζεται να υπάρχουν και τα δεδομένα. Συνήθως, στο 90% των περιπτώσεων αυτό το πράγμα δεν υπάρχει. Δεν υπάρχουν από πίσω τα αντίστοιχα δεδομένα και το ότι οι περισσότεροι έχουν την αίσθηση ότι τα έχουν, όμως στην πραγματικότητα δεν υπάρχει αυτό. Χρειάζεται επεξεργασία, χρειάζεται συλλογή, χρειάζεται καθάριση. Αυτό είναι κάτι το οποίο παίρνει το 80% του χρόνου του data scientist
Και είναι συνήθως η μεγαλύτερη πρόκληση. Από εκεί και πέρα υπάρχουν και άλλα πολύ μεγάλα προβλήματα που έχουν να κάνουν με το κομμάτι αυτό που λέμε responsible AI. Δηλαδή, συνήθως μιλάμε όλοι για όλες αυτές τις καινοτομίες, για όλα αυτά τα υπέροχα πράγματα τα οποία κάνει η τεχνητή νοημοσύνη, το output το οποίο δημιουργεί. Αλλά ξεχνάμε ή μάλλον δεν γνωρίζουμε ότι τα συστήματα αυτά θέλουν πολύ μεγάλη επίβλεψη και πολύ καλή γνώση προκειμένου να είναι αυτό που λέμε responsible, να είναι ηθικά, να εντάσσονται στο νομικό πλαίσιο. Και αυτό είναι κάτι που στην PwC παίρνει πάρα πολύ σοβαρά υπόψη. Έχουμε μια πολύ ολιστική προσέγγιση πάνω σε αυτό, πέρα από το implementation που ξεκινάει από end-to-end. Έχουμε και το κομμάτι το οποίο εναρμονίζει τη συνολική υλοποίηση με τα νομικά πλαίσια, με το EU AI Act, που είναι το framework της Ευρωπαϊκής Ένωσης για αυτό το κομμάτι. Οπότε, όχι μόνο βάζουμε λύσεις οι οποίες είναι άρτιες τεχνικά, αλλά παράλληλα είναι και ηθικά και νομικά σωστά τοποθετημένες. Δεν ξέρω, έχουμε χρόνο. Ολοκλήρωσε. Όχι, αυτό. Οπότε, ναι, εσωτερικά κάνουμε πολύ μεγάλη χρήση. Έχουμε τις τελευταίες, προκειμένου να υπερκαλύψουμε όλα αυτά τα προβλήματα, έχουμε την τύχη να συνεργαζόμαστε και να είμαστε αποκλειστικοί resellers της OpenAI, που παράγει το ChatGPT. Άρα, έχουμε έχουμε πρόσβαση στα τελευταία εργαλεία και στις πιο σύγχρονες τεχνολογίες. Έχουμε φροντίσει να έχουμε ένα πολύ δυνατό strategic alliance με τη Microsoft, οπότε οι άνθρωποι μας είναι άρτια εκπαιδευμένοι, έχουμε όλα τα συστήματα και τις τελευταίες τεχνολογίες στη διάθεσή μας, προκειμένου να πιστοποιήσουμε όλα αυτά τα οποία προανέφερα και φυσικά να φροντίζουμε να έχουμε και την υποστήριξη ακόμη και από το εξωτερικό, αλλά και τους ανθρώπους μας άρτια εκπαιδευμένους. Τέλεια. Μιλήσαμε για προσωπικά δεδομένα. Χίλια συγγνώμη για τη διακοπή. Μόνο μία φράση να πω. Γιατί στο κομμάτι των challenges υπάρχει ένα μεγάλο challenge το οποίο έχουμε στην Ευρωπαϊκή Ήπειρο. Γενικά στην Ευρώπη έχουμε μια τάση να νομοθετούμε και να φτιάχνουμε πολύ αυστηρά πλαίσια αριθμιστικά. Και για μένα το κομμάτι του AI και της τεχνητής νοημοσύνης δεν θα μπορέσει ποτέ να εξελιχθεί αν το βάλουμε σε ένα πολύ στενό πλαίσιο ανάπτυξης, το οποίο είναι μια πρόκληση που πρέπει να το δει η πολιτεία μας, όχι μόνο η ελληνική και η ευρωπαϊκή, προκειμένου να φτιάχνουν κάποια sandboxes ή κάποιοι χώροι που να μπορεί να αναπτυχθεί και να ανθίσει. Είναι η διαφορά που έχουμε με την Αμερική, που η Αμερική γενικά καινοτομεί πιο πολύ. Μιλήσαμε ήδη για προσωπικά δεδομένα. Αυτό που θέλω τώρα να πάμε στο κομμάτι, Γιώργο, είναι στο κομμάτι των cloud services, το νούμερο 1 challenge, ποιο θα έλεγες ότι είναι? Δεν ξέρω αν θα μπορούσα να ξεκινήσω με το ποιο είναι το νούμερο 1 challenge. Σίγουρα μπορώ να κατανομάσω κάποια challenges. Το AI, όπως ενδεχομένως όλοι γνωρίζουμε, καταναλώνει πάρα πολύ ενέργεια. Για να μπορέσει να βγάλει ένα αποτέλεσμα σε όλα αυτά που το ρωτάμε κάθε μέρα, καταναλώνει ενέργεια η οποία μπορεί να είναι για να τροφοδοτήσει ολόκληρη πόλη ή και ολόκληρη χώρα. Οπότε, ένα από τα μεγαλύτερα challenges είναι να γίνουν πιο αποδοτικά τα κέντρα δεδομένων, τα οποία φιλοξενούν αυτά τα συστήματα που παράγουν όλη αυτή την πληροφορία και αυτά τα αποτελέσματα. Γι' αυτό το λόγο και εμείς στο Balkan Gate της Θεσσαλονίκης, που σήμερα είναι το πιο αποδοτικό data center της χώρας, το επεκτείνουμε με νέα συστήματα, τα οποία θα το κάνουν ακόμη πιο αποδοτικό, με αποτέλεσμα σε λίγους μήνες να είναι έτοιμο και θα είναι το πρώτο AI-ready data center στην Ελλάδα και στα Βαλκάνια βασικά. Οπότε, αυτό είναι σίγουρα ίσως και το πρώτο challenge. Το επόμενο challenge που βλέπω είναι να μπορέσει κάποιος να κάνει keep up με τον ανταγωνισμό. Όπως φαντάζομαι όλοι διαβάζετε, η Αμερική ανακοίνωσε 500 δισεκατομμύρια επένδυση για το AI. Αντίστοιχα, ανακοινώνουν και άλλες χώρες ότι θέλουν και αυτοί να αναπτύξουν data center. Και η Ελλάδα ανακοίνωσε αντίστοιχα. Σίγουρα πρέπει να γίνουν... Αυτό ουσιαστικά αναβαθμίζει τον ανταγωνισμό. Όλοι προσπαθούν να κάνουν keep up με το τι εξαγγελίες γίνεται από την κάθε πλευρά και μετά βλέπεις και τους Κινέζους να σου βγάζουν το DeepSeek, το οποίο πρακτικά κατέρευσε όλη αυτή την εικόνα ότι χρειάζονται super high-end επεξεργαστές και πάρα πολύ μεγάλη ποσότητα ενέργειας. Έχουμε τρέξει και εμείς DeepSeek και μάλιστα για την ακρίβεια ένα επόμενο challenge είναι όλα αυτά τα δεδομένα που εσείς καθημερινά και εμείς αντίστοιχα
δίνουμε στο AI, αποθηκεύονται, επεξεργάζονται και το κάνουν ακόμη καλύτερο. Για να σας δίνει εσάς προσωποποιημένες απαντήσεις, αλλά ταυτόχρονα να σας μαθαίνει και καλύτερα και ταυτόχρονα να τα χρησιμοποιεί όλα αυτά για την επόμενη φορά που είτε θέλετε εσείς να το ρωτήσετε κάτι, είτε κάποιος άλλος θέλει να ρωτήσει κάτι για σας. Άρα τελικά δεν υπάρχει ιδιωτικότητα στα δεδομένα και αυτό είναι ένα τεράστιο challenge, το οποίο εμείς σαν Lancome το αντιμετωπίζουμε κάνοντας private AI instances, με DeepSeek για παράδειγμα, τα οποία εξυπηρετούν επιχειρήσεις και κλειδώνουν τα δεδομένα μόνο εντός της επιχείρησης και δεν μπορεί να το δει κάποιος τρίτος. Αυτά θα μπορούσα να κατονομάσω έτσι, σαν τα μεγαλύτερα. Wow, πάρα πολλά. Απίστευτο. Πάνω σε αυτό το κομμάτι, έχουμε την Cisco που έχει ήδη ένα πρόγραμμα το οποίο τρέχει, το Cisco AI Defense. Σωστά. Επομένως, θες να μας πεις έτσι με δύο λόγια τι είναι αυτό το πρόγραμμα και ποια είναι η χρησιμότητά του, γιατί είναι ουσιαστική η χρήση του. Ναι, είναι στην ουσία μια σχετικά νέα πλατφόρμα. Να αναφέρω ότι η Cisco πριν 2 χρόνια εξαγόρασε τη Splunk, που είναι κορυφαία εταιρεία στο κομμάτι του observability και του analytics. Και μέσα από αυτή τη συνεργασία αναπτύξαμε το νέο προϊόν, Cisco AI Defense. Απευθύνεται στις επιχειρήσεις που χρησιμοποιούν εφαρμογές AI. Είτε αυτές τις έχουν on-premise, είτε αυτές τις έχουν στο cloud. Ανεξαρτήτως δηλαδή του που βρίσκονται οι εφαρμογές που χρησιμοποιούν, μπορούν μέσω της πλατφόρμας της δικιάς μας να τις εξασφαλίσουν, να επιτύχουν κάποια πράγματα. Τι μπορεί να κάνει λοιπόν αυτό το προϊόν? Μπορεί να δώσει πρόσβαση στις εφαρμογές, σε κάθε εφαρμογή ιδιαίτερη πρόσβαση, ανάλογα με το χρήστη, με το από πού μπαίνει και έτσι να μην μπορούν όλοι να έχουν πρόσβαση σε όλες τις πλατφόρμες. Είναι σημαντικό για να μην διαρρέει η πληροφορία από κάποιον που δεν θα έπρεπε να έχει πρόσβαση, να παίρνει πληροφορία να τη στέλνει. Εκτός από το κομμάτι του access, της πρόσβασης, αναλύει τις εφαρμογές αυτές και βλέπει τα κενά ασφαλείας. Μπορεί να, τρέχοντας όλες τις εφαρμογές, να δει τι κενά ασφαλείας υπάρχουν ανά εφαρμογή και να ενημερώσει το διαχειριστή. Το τρίτο το κομμάτι είναι υπάρχει αυτοματοποιημένη αντίδραση σε περίπτωση κυρίως data leakage. Άμα δει το δίκτυο, σε επίπεδο δικτύου, ότι υπάρχει μια συμπεριφορά, φεύγει αρκετή πληροφορία από ένα σημείο που δεν θα έπρεπε να φεύγει προς τα έξω, σταματάει αυτές τις συνδέσεις. Επομένως, προστατεύει την επιχείρηση να μην διώχνει πληροφορίες πολύτιμες προς τα έξω. Και τέλος, αυτό που κάνει είναι δίνει το απαραίτητο observability, την απαραίτητη ανάλυση στον admin, ανά πάσα στιγμή να δει ποιες από τις εφαρμογές AI χρησιμοποιεί, γιατί τις περισσότερες φορές μπορεί να μην ξέρει καν. Δηλαδή, κάποιος χρήστης να χρησιμοποιεί κάποια εφαρμογή, να μην είναι aware καθόλου. Οπότε, έχει visibility στο ποιες εφαρμογές χρησιμοποιούνται, ποιες από αυτές έχουν κενά ασφαλείας και με ποιο τρόπο μπορεί να εξασφαλίσει, να προστατεύσει την επιχείρησή του. Αυτά είναι λίγο πολύ αυτή η νέα πλατφόρμα που έχουμε βγάλει. Πάρα πολύ χρήσιμη. Ναι. Πάρα πολύ χρήσιμη και δίνει πάρα πολλές δυνατότητες προστασίας ουσιαστικά κατά βάση των χρήστων που δουλεύει μέσα σε αυτή την πλατφόρμα. Θα ήθελα έτσι κλείνοντας αυτό το ωραίο πάνελ συζήτησης που έχουμε, έτσι λίγο ακροθυγώς να πάμε στο κομμάτι της υγείας και να μιλήσουμε και λίγο για το κομμάτι του longevity. Και έτσι οι νέες μελέτες λένε ότι θα δούμε και τρισέγγωνα, όπως μου είπες χαρακτηριστικά σε μια συζήτηση που είχαμε προλίγου. Θες να μου πεις λίγο πόσο χρήσιμος είναι ο ρόλος ενός financial health advisor και του AI σε βοηθό του πάνω σε αυτό το κομμάτι? Εντάξει, μου έχεις βάλει όλα τα φλέγον ζητήματα. Λοιπόν, αρχικά σας ευχαριστώ για την ερώτηση. Κάθεστε, γιατί αν δεν κάθεστε, καθίστε γιατί θα ζήσετε πολλά χρόνια. Αυτό μας λένε. Τουλάχιστον λένε ότι αυτή τη στιγμή το προσδόκιμο ζωής, αν δεν κάνω λάθος, είναι τα 82,8 έτη και μέχρι το 2050 θα έχει αυξηθεί κατά 5 χρόνια. 75 θα πάει σύνταξη. Περιμένετε. Να σας δώσω ένα στατιστικό. Αν είναι σύντομο, φυσικά. Βέβαια. Πότε κληρονομεί κάποιος τους γονείς του? Η απάντηση είναι στα 60 έτη, 65. Άρα, στην ουσία, πότε κληρονομείς τους γονείς σου? Ότι θα έχεις βγει σε σύνταξη.
Δεν τα έχει ανάγκη, δεν τα έχει φτιάξει δικά σου. Άρα στην ουσία παίρνει μια κληρονομιά, όπου σήμερα κατά κάποιον τρόπο, αν θα την πάρει και ό,τι πάρει, σε πάση περιπτώσει, μπορεί να μην σου είναι χρήσιμη. Πού πάει δηλαδή αυτό απευθεία στα παιδιά? Ωραία. Αν σκεφτείτε ότι μας λένε ότι θα ζήσουμε μέχρι τα 100 και σε αυτό έχει συντελέσει το AI και το κομμάτι αυτό που συζητούσαμε με την υγεία, το ότι μπορεί να προβλέψει καταστάσεις υγείας και να έρθει να κάνεις μια αγωγή για να προλέψεις τον καρκίνο. Okay. Άρα τι μας λένε? Μας λένε ότι θα ζήσουμε. Όλα τα συνταξιοδοτικά λοιπόν ταμεία θα πέσουν έξω. Με μαθηματική ακρίβεια. Ξέρετε γιατί? Γιατί όλα αυτά, ακόμα και το ελληνικό, σου λέει ότι θα βγει στη σύνταξη στα 67.